με την Τζάντη, πώς κάνετε πρέπει να έχετε φάει. Πες αλήθεια Πότε εδώ. τσέπιες κάνετε θέμα να παίρνω στο την Τζάντη. Η Τζάντη τα γκολ που έβαλε. Τα 2 από τα 3 της Τζάντη. Τα 2 από τα 3 της Τζάντη που φάγαμε έξω ήταν φάουλ και τα 2. Τώρα δεν ήταν και το φάουλ, δεν ήταν και μαλάκα. Αγαμίσου να μου κάτω να μου πείτε, ξέρω μου πει ο Γάβρε, αγαμίσου και Άντε γαμίσου ρε Γιάννο. Άντε γαμίσου ρε Γιάννο. Άντε γαμίσου. Άντε γαμίσου. Τι λέει ρε μαλάκα. Θα μας τρελάνει. Ρε μαλάκα. Δεν ξέρει ρε μαλάκα. Θα μας τρελάνει. Γράφει την τέμα μαλάκα. Πότε ρε μαλάκα με τρελάνει. Πότε. Μου δώσε. Ποιος, ο Βούρος. Πότε ρε μαλάκα μου δώσε ο Βούρος πρωτάθλημα. Αλήθεια. Που δεν είδε το Γιωβάνι να παρέλω Γιωβάνι. Ρε μαλάκα που είναι 10 παίκτες και πέναντι. Κάτσε γράψε ρε μαλάκα το πέφτει. Σούμερα ακόμα πόσους στάρτες πρέπει να έχει πάει και ο Κάτσος και να το αλλάξει τα αρχίδια τα μουνιά της λάσης ρε μαλάκα. Τι έκανε. Πότε θα κλαίγα το πάλι από πίσω. Πότε θα κλαίγα το πάλι. Μα τι λέει το μαλακισμένο. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Περισσότερες κάρτες ρε μαλάκα στο πρωτάθλημα ο πάντος. Μόνο πέρσι εκεί με το Βασίλη δεν είχε πάρει κάρτες και μιλάτε μαλάκα. Έλα να το κάνεις το φιλάκι ρε παιδιά. Αγαμίσου και εσύ με το βίντεο. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Θα μιλήσει για Κυριάκο. Θα μιλήσει σχολεία που ξύλο πέφτει, δεν ξέρω να παίρνουν πάρα εκεί πέρα. Τι λες ρε μαλάκα εσύ. Σε τσούζει ο Κυριάκος. Σε τσούζει ο Κυριάκος. Σε τσούζει. Έχεις το τσούρε στο βραμπού. Έχεις το τσούρε στο μπαμπού. Άντε ρε μαλάκα. Μα τι λέει ρε μαλάκα. Τι μου γέλα. Για πιάστε λίγο. Ποτινή.